Νίκο Αδυνάτης. Σταμάτα την καζούρα και το χουλιαμά. Πρόλογο πουλά στο λαό έτσι για να με ξεφωνήσει. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Έχασα 3 κιλά. Φαίνεται ότι πας γυμναστήριο, ότι κάνει διατροφή, ότι έκοψε Φαίνεται τη ρόγα. Φαίνεται τη ρόγα. Συμπίσουμε λίγο ρόγα. Πάρα πολύ. Δεν είναι. Ω καφετζής, έλα, άστα αυτά τώρα τον πρόλογο που λαστρελά. Εσύ δεν αδυνάτησες. Εγώ δεν μπορώ να πω και το ίδιο. Δεν θέλω να είμαι Το στον περπατάω πολύ πάντως. Θα γίνει Μπόεφ. Λοιπόν, ένας καλός φίλος τηλεθεατής μας έστειλε αυτά τα καφεδάκια. Καβάτζα μυρίζει. Προς τα που χαιρετάμε, Γερμανία. Γερμανία, προς τα εκεί. Εκείνη η κάμερα σου. Κολονία για τα Μπράβο. Κέλν. Και εκεί. Με το γοτθικό το ρυθμού Με του. τα μικρά ποτηράκια στην Έχω Κένια, Ναι. έχω Αιθιοπία, Ναι. έχω Πέρου, έχω και Παραγουάη. Δεν έχεις ρε φίλε Τανζανία να στηρίξω το φίλο μου της Για πες Ανάπτυξης. Φώτη τι θέλεις. Αιθιοπία. Αιθιοπία, παρακαλώ. Μία Παραγουάη. Έτσι Είναι καλά. καφές φίλτρου, μονοποικιλιακός. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον. Να είναι Πώς το γερός. λέγαμε? Διαλέγουμε Να χώρα. πω όνομα ή όχι. Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος. Ευχαριστούμε πολύ τον Αλέξανδρο, που ξέρει. Στη Γερμανία, έτσι, στην κολονία μας έστειλε καφεδάρες. Αλέξανδρε, είσαι μερακλής. Πάλι για σένα η καβάζα Τώρα- που λειτουργήσε. Όλα για σένα είναι μιλάνε, το ξέρεις αυτό. Ο Κουλιανός δεν νομίζω να καταλάβει τη διαφορά Παραγουάη. Αν το βάλει δηλαδή τώρα Αιθιοπία. Εμένα και κακάο να με βάλεις και κανένα. Σιγά μην ανοίξει δύο. Σε κανένα σοκολατένιο ρόφωνα θα σου πω φέτο. φίλοι με εμείς δεν είμαστε. Βάλε ό,τι να είναι, φίλε. Πάρει την Παραγουάη στο Βάλαμε αγώνα. τόσο ζάχαρη το παιδιά καταλάβει. Κοίταξε πάντως αυτό Αυτό έπινε Παραγουάη. ο τέτοιο, πώ το λέγανε. Ποιος, Στη Ζέρο Πορτένιο, εγώ αυτό που είναι τώρα. Ο Αραούχο του Ζέρο Πορτένιο. εκεί πήγε. Ναι, πώς Ζέρο το λέγανε, Πορτένιο. Πώς το λέγανε. σημαίνει. Ο Μπαντίγια Παραγουανός δεν ήταν. Ναι, αρκετή Αρκετή Παραγουανό. Ποιον άλλο Μπαντίγια Παραγουάνο. είναι. Ποιον άλλο Παραγουάνο. Ναι, τα βρει. Ποιον άλλο Παραγουάνο Η είχαμε. Άκρη, ποιον Πώς θα είχε. μυρίσουμε κιόλας. Θες να μυρίσει ο άλλος. Για φέρε να μυρίσω λίγο. Εσύ αν είσαι το φας. Όχι, εκεί δεν τρώγεται, ρε φίλο καφέ. Καλά, θα πιάσουμε λίγο μπαλίτσα ή με του καφέδε, αν καταπιάσουμε. Πιάζεται γιατί. Έλα, άνοιξε το, μην τρέπεσαι. Θα ανοίξω, απλά θέλει λάβουλο. Α, λάλο. Αυτό τι είναι, Κένια ή Παραγουάη. Να ξέρουμε τι πίνουμε. Σπάρτη, καλαμάτα, γήθιο είναι. Λοιπόν, μπαλίτσα, ξεκινήσει εγώ θα Πώς- φέρω το καφέ. Βάλε 7 μάτς Βόλος ΠΑΟΚ στο Πανθεσσαλικό, ένα γκολ έχει βάλει ο Βόλος. Βάλε το με μια κουταλιά. Μία κουταλιά καφέ. Σε 7 μάτς ένα γκολ. Καλά, άμα δεν μπορεί με τον Μπάουκ παίζει, ρε φίλε. Και άμα δεν μπορεί. Με τον πρωταθλητή Ελλάδο παίζει, ρε φίλε. Τι να κάνουμε τώρα, πού να μα βάλουμε. Σωστό, πρωταθλητή Ελλάδα. Το φοβάμαι το μάτι το Σάββατο, είναι πονηρό να ξέρετε. Βάση. Αύριο το Μεγάλο μάτς. rotation, φοβάσαι. γαλατά. Ποιο φοβάμαι. Το- Έχω σκύλο που λέει. φοβάσαι. Ο Φυσοβάτη έχει σκύλο, μου έχω πάρει σκύλο από νωρίς. Φοβάσαι το μάτς αύριο. Είναι πονηρό. Παίξε το ασοχή. Δείξε μας ένα δελτίο που το παίξει ασοχή. Άλλο το φοβάμαι και άλλο θα ποντάρω τα χρήματά μου. Τα ξέρει τώρα χρόνια στο κουρμπέτι. Λέω ότι οι 6-7 αλλαγέ που ετοιμάζει ο Λουτσέσκου, Ναι. σύν το ότι ακολουθεί ευρωπαϊκό μάτς, δεν το καθιστούν τόσο εύκολο. Ρε παιδί, με κλειστά μάτια περάσουν 0-3. Ντούμπλο. Εντάξει, ντούμπλο παίξω, να δω εγώ το δικό μου. Τσιμπουράκι. Τι κάνει τώρα, κάτσε λίγο. Θα γίνει εδώ. έτσι, Ο καφέ κόπτεται παρουσία του πελάτου. Έλα ρε. Δεν σου είπα. Όλα γίνονται γι' αυτό, να λεζαντέ. Εγώ νόμιζα τσιμπουράκι ήταν αυτό. Ζεστό είναι το νερό. Βάζεις καφέ. Καλά, τι φίδια άλλο με παιδιά. Έλα ρε. Ωραία μύρισε πάντως Φώτη. Καφεδάκι. Ο καφές μυρίζει ωραία. Αιθιοπία. Αιθιοπία, Παραγουάη. Παιδιά, είναι άστα να τρέξουν. Λοιπόν, δεν- άσε να τρέξουμε. Αιθιοπία, Λοιπόν, Παραγουάη. να πάρουμε λίγο το. Θα μας φτιάξει το καφεδάκι και το πιούμε. ναι. Να πάρουμε λίγο να ξεκινήσουμε. Πρώτο μάτς Βόλος ΠΑΟΚ. Έχουμε πίνακα. Φέρω τώρα, όλα θα έρθουν εδώ. Κάτσε να βάλω εγώ. Δεν θα κάνω ζημιά. Λέω τώρα, μπορεί και όχι. Γι' αυτό. Υπτάμενο. Υπτάμενο. Είδα τη ζωή να περνά μπροστά από τα μάτια μου. Λοιπόν, Θέλεις να γράφεις εσύ. Ναι, να να γράφω το εγώ σήμερα να φτιάξει καφέ, αγόρι μου. Λοιπόν, Μπράβο. Super League 5η αγωνιστική. Βόλος ΠΑΟΚ, εφόσον φτιάχνει τον καφέ του. Σωστό. Και πρώτος θα μιλήσω ο καφετής της καρδιάς. Μπράβο, Βόλος ΠΑΟΚ. Ναι. Άσος. Over 4,5 κίτρινες κάρτες. Βόλος ΠΑΟΚ. Ναι, γιατί θα είναι μάμος ότι το παιχνίδι είναι έτσι, σου λέει μην γίνει καμία στραβή, μην εκτεθούμε. Στα σχόλια από κάτω θα. Καρτούλες, γιατί δηλαδή μην γίνει ωραίο το μάτς. Μπράμα εστέ. Ξέχασα να φέρω τα χαρτομάτιλα αυτή τη φορά. φέρεις. Την άλλη φορά θα φέρω και θα το βάλουμε χορηγό, παιδιά. Εδώ έχουμε πολύ κλάμα. Κλάμα, αλλά δυο τα πέναλτι. Δεν ήταν. Δυο τα πέναλτι. Ήτανε. Και του πάω και ήταν, αλλά κλαίγατε κάνα 2 εβδομάδες. Κύριε Στομανίδη. Καταρχάς, γιατί με έβαλε σε μένα μικρό, δες εδώ. Μικρός αλλά φαρμακερός. Δες εδώ, είσαι σε χωράει δηλαδή. Καταλήξει μεγάλο Λοιπόν, όμως. Φώτη. Διπλό. Ναι. Να μην βάλω γκολ και πάρω το ρίσκο. ρίσκο, ναι. Μία on target τελική ο Κόλλη. Διπλό. Ο Κόλλη ο οποίος όντως θα ξεκινήσει. Συν Κόλλη. On target. Ένα συν όπως το βάζουν. Εντάξει, ένα Ναι, συν ναι. το βάζουν. Ξέρεις εσύ τα συν. Όχι γκολ. Ναι, ένα συν. Λοιπόν, ο μικρός ταπεινούλης Σεμνό Σκουλ θα πει Τσάλοφ. Τι τσάλο. Πού τσάλο αυτό το διάστημα. Γκολ Τσάλοφ. Γκολ Τσάλοφ. Βγήκατε όλοι τώρα. Ο Τσάλοφ δεν κάνει. Ευτυχώς το κουμπαράκι μου έχει ποδοσφαιρικό μάτι και με στηρίζει. Πάμε πάλι κόντρα στο ρεύμα. Τσάλοφ γκολ. Πιο
κουμπαράκι. Εσύ, αυτό που εδώ νιώθει ποδόσφαιρο. Άλλος είναι ήτρικα, είναι ποδόσφαιρο, είναι το κουμπαράκι μου εδώ. Γιατί το Φώτη πρώτο δηλαδή. Γιατί είναι σκέτο. Γιατί θα πεις Κονζάλα. Λοιπόν, άρα διπλός ή μια τελική κόλλη, ο οποίος θα ξεκινήσει βασικός με πολλές αλλαγές ο ΠΑΟΚ. Και Μουρκ θα ξεκινήσει και μπορεί και Τζόγκο να ξεκινήσει. Για πες. Καφές. Πολύ ωραίος. Ναι. Αιθιοπία, ρε φίλε. Αιθιόπια βγάζει καφεδάρα. Άρης ο Σουφουπού, πάμε στο ντέρμπι της αγωνιστικής και λέει πρώτος ο Φώτης της καρδιάς μας. Άρης ο Σουφουπού. Μπράβο. Με αλλαγή διαιτητή. Αυτό θα πρέπει. Δηλαδή βγήκε 10,5 ορισμός. Ο Μαρέσκα. Γκρίνιαξε τα μέσα του Ολυμπιακού. Δεν τους άρεσε ο Μαρέσκα, που είναι καλός. Και σε 3 ώρες η διοίκηση της ΕΠΟ Φέραν τη μαφία. Σύμφωνα με τον. Άλλαξαν το διαιτητή. Ο Μουρίνο δεν τον έλεγε μαφία αυτόν διαιτητή. Του Μπαϊρέτο. Ναι. Του συστήματος της Juventus. Και τέταρτος, Ο Κατοίκος. ο Δομοκού. Ο οποίος έχει κάνει φέτος, είναι ο νούμερο 1 σε ιστορία. Τα χαρτομάτιλα. Εδώ, τα χαρτομάτιλα. Κλάψα. Τα αφήνουμε Στην άκρη. Τα αφήνουμε στην άκρη. By the side. Συγκεκριμένο. Θα βγάλει νομίζω πολλές κάρτες ο Παϊρέτος στους παίκτες του Άρη, λέω εγώ. Μόνο στο Άρη. Στο Άρη. Ωραία, άρα θα παίξεις over κάτι κάρτες στον Άρη. Όχι, θα παίξω να πάρει κίτρινη κάρτα ο Βέλεθ. Θα ξεκινήσει. Ναι. Χειραψία πρώτη φορά οι δυο σας. Δεν συμφωνείτε εσείς. Όχι τελευταία παραδόξως. Βέλεθ κίτρινη. Θα παίξει στόπερ ή Στόπερ. Αφού είναι τραυματίας του Φαμπιάνο. Θα Ναι, παίξει Βέλεθ, Μπράμπετ στα στόπερ. Πολύ ωραίο. Θα δώσει πολλές μονομαχίες εκεί με Ελκαμπή, με τέτοιο Παϊρέτο. Παϊρέτο σίγουρα είναι και επιρρεπής όμως. Τον κάνω εγώ από πάνω. Αυτά που έλεγε ο Μουρίνιο όμως, επειδή θα είμαι εγώ στο γήπεδο και είμαι λες μάφια. μελετητής του Μουρίνιο. Ναι. Είσαι μελετής. Θα δει το Μουρινιάκι είναι ρε. Θα δει το Μουρίνιο. Μουρινάκι είναι. Μπορεί να μου πει Ζωζέ κιόλας. Ναι, Ο σωστό. Μουρίνιο και το Μουρινάκι εδώ. Ναι, Ιταλιάνο. Άρα Βέλεθ κίτρινη ο Φωτάρας. Έτσι λέω, ναι. Οκ. Μέχρι να φτιάξει τον Να πω, καφέ. δεν έχω πρόβλημα. Ναι, άμα είσαι έτοιμος. Πρώτη αγωνιστική Ατρόμητος Άρης, βούλα. Ναι, Πέναντι. και αυτό είναι το εναλλακτικό. Δεύτερη αγωνιστική δεν είχαμε βούλα. Τρίτη αγωνιστική Αστέρα Πήρες δύο. Τρίπολης. Όχι, Αστέρα Τρίπολης. Πήγε και στο Βάρ, το πήρε πίσω, δηλαδή φεύγουν εύκολα στη βουλευτητές. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Στον Όφη είχε 3 πέναλτι. Μορομάντιλα χορηγέ, εδώ, ναι. Για ποιο νόμο. Καταλογιστή στο μάτι. Απέναντι. Και άμα το πάρεις. Πέναλτι στο μάτι. Πληρώθηκε, τι άμα το πάρεις. Πληρώθηκε, εγώ αυτό να σε Ναι, πληρώσω. αλλά κάνει Είσαι αναφορά. μπούκης. Γιατί δεν είπες ότι και ο Ολυμπιακός ζήτησε. Έτσι πέναλτι? γουστάρει. Είστε, Έτσι γουστάρει. λοιπόν. Γιατί έτσι τι γουστάρει. είναι αυτό τώρα? Γιατί έτσι γουστάρει, να πει αυτά που θέλει. Να το βάλει, να πει τι. Όποιος ενδιαφέρεται χορηγός, χαρτομάντιλα, μορομάτι, τα θέλουμε όλα. Όσα που έχετε χρησιμοποιήσει τα ξέρετε. Λοιπόν, Σε 3 ώρες άλλαξε ο διαιτητής. μεγάλη Φταίμε εμείς. αδικία. Λοιπόν, Σας αδικεύσαν. Εμείς περιγράφουμε το γεγονός ότι σε 3 ώρες άλλαξε ο διαιτητής. Είναι παγκόσμιο αυτό ρεκόρ ισχύει. ταχύτητας για την Δεδομένο, ΕΠΟ. δεδομένο. Μπράβο. Και έφεραν ένα διαιτητή ο οποίος είναι αφιλεγόμενος, αν μη τι άλλο. Και φιλεγόμενος, τον κράζει όλη η Ιταλία. Τον κράζει. Ισχύει. Να Τα δεδομένα, τα δίκαια σου δεν θα στα φάω. Αντιπαθητικός. Λοιπόν, εγώ. Να μην καταπατήσω τη WOC ατζέντα ή ότι έχει φυτέψει και μαλλιά. Έτσι, αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Είναι σε ένα δεύτερο επίπεδο. Καλά, εντάξει, και άλλοι βάζουν μαλλιά. Δεν μου λες, ο Ζανζούλ δεν παίζει να ξεκινήσει. Παίζει να ξεκινήσει. Και ο Ζανζούλ θα πάρει κάρτα. Ζανζούλ, εγώ θα βάλω κάρτα. Α, νάτος, είδες όμως, τόση ώρα χορηγές, τα τέτοια. Σε ψάρευα τόση ώρα. Τρώτε, σας έχω ψαρέψει, έχω κάνει. Λοιπόν, Ζανζούλ και Άρα πάμε για σφαγή, έτσι. Πάμε για σφαγή. Ή μπορεί και όχι. Εγώ είμαι μαζί σας, με κασκόλ θα βγω. Έτσι κανονικά. Όπα, το καφεδάκι να το δοκιμάσω τώρα. Δεν χαλάνε Λοιπόν. φίλες για τα κόμματα που έλεγε η Βασίλη. Σωστά, δεν χαλάνε. Στον Κλέτσο. Πανετολικός Τρίπολη, λέει ο Σαρό, ο οποίος φτιάχνει τις Ξεκίνησε καφεδάκια. εσύ μια φορά. Α, ωραία, Πάλι Πανετολικός Τρίπολη. Πανετολικός, εντάξει, μια χαρά πετράξει, έτσι, μέσω Πειραιά. Βρε, πες τη γνώμη σου τώρα. Θα κρατήσω κόκκινη κάρτα. Κοκ. Δεν το περίμενα να ακούω. Αυτό ήταν. Αυτή είναι, αυτό. Πάτα αυτό εγώ τη μύτη μέσα Ναι, ναι. για να σου κατεβάζει υγρό. Μόνο αυτό δεν περίμενα. Είμαι απρόβλεπτος. Κόκκινη κάρτα στο μάτς. Στο 5 κόκκινη κάρτα. Για να δοκιμάσω τον καφέ. Είναι ντεμπούτο Μακελελέ, ο οποίος είναι τεράστια προσωπικότητα σαν παίχτης. Σωστό. Σαν προπονητής, πολύ λίγα πράγματα. Στην ΕΟΠ ένα διάστημα, βοηθός κτλ. Και έρχεται να κάνει ντεμπούτο στη Super League κόντρα σε έναν από τους πιο εμπειρούς προπονητές. Τον Πετράκη που είναι πολύ καλός συντακτική. Είναι η λέξη κολοπετσωμένος που ταιριάζει στο Πετράκι. Εγώ θα πάρω το αγωνιστικό, ναι. Δηλαδή, εντάξει, αλλάζει η ψυχολογία με μια αλλαγή προπονητή, αλλά εγώ την Τρίπολη, τον Αστέρα Άκτορ, όπως τον λες στο Χαρικλάου, ήταν μια στρωμένη, δεμένη ομάδα. Ήτανε, αλλά τότε και μεράστα. Αγωνιστικά, ναι, μου έκανε εντύπωση πως τον έδειξαν. Τρομερό transition. Οπότε θα πάρω ότι θα του τιμωρήσει το ποδόσφαιρο τη δίκηση του Αστέρα Τρίπολης και ότι ο Πετράκης θα κάνει φιόγκο το Μακελελέ. Άσο. Αν ακούγεται
πολύ. Φιόγκο Πετράκης. Ο Πετράκης. Ίσως είναι καλός προπονητής, έτσι. Πάρα πολύ. Τώρα εγώ στο Φώτη έγραψε το δικό σου, κατάλαβες. Θα βάλω βελάκι, όπως έβαζες και εσύ πάνω. Έλα, κάτω. βάλ' το εδώ. Ναι, πού να έβαζα εδώ κόκκινη κάρτα, κατάλαβες. Κοκ θα γράφεις, κοκ. Κοκ παραπέμπει. Όχι άσο, γιατί πετάκεις, γιατί θες να μας βάλεις. Ναι, τι θα βάλεις. Άσο, χ και γκολ. Άσο, χ. Δεν μπούτο Μακελελέ, από Και- χθες. Ναι, Μπούρμπουλο. Ανακοίνωση η Ρεάλ. Κουφογιάνγκος κατευθείαν πρώτο μάτς. Και ο Σαρό της καρδιάς μας. Γκολ και over 3,5. Εντάξει, επειδή είναι θειασό του στηρικτικού ποδοσφαίρου Μακελελέ. Α, ναι, δηλαδή θα πάει και Ενώ δεν θα. έβγαζε γκολ και over. ναι. Γκολ. Τώρα δεν ξέρω. Συν, over, Τους λέει μπροστά. Αυτό λέω. Πετράκης μετά τους λέει πίσω. πίσω εσείς. Κάνει ένα 0 Πετράκης, Και γυρίζει μάτια πίσω στο και. πίσω. Οκ, guys, εδώ έχουμε τα βελάκια για να καταλάβω γιατί εδώ δεν θα μπορούσα. Εκτός αν έγραφα και το κοκ. Ναι. Λεβαδιά, όφι, λέει ποιος. Να πω. Βέβαια. Να ξεκινήσω. Ο Όφι. Είναι από την Κρήτη. Βασικό. Συγχαρητήρια. Ηράκλειο. Δεύτερη αποκλειστικότητα. Φοράει ασπρόμαυρα. Ο Όφι κέρδισε τον Άρη στην προηγούμενη αγωνιστική που εμένα Πολλά δεν με αποκλειστικά. πολύ ενθουσίασε ο Όφι. Όχι, ρε μάπα, δεν είναι όφη. Δεν σ' άρεσε. Δεν με ενθουσίασε ο Έβαλε Όφι. μια Βρήκε σημαία, και ένα έκανε. λάθος πέναντι. Βρήκε και έκανε και τα δύο γκολ στο δεύτερο μήνυμα κόντρα στο ροή του αγώνα. Δεν με ενθουσίασε ο Όφι. Δηλαδή. Άσο Πάντως Χ. και το Βόλο είχε κερδίσει, έτσι. Άσο το Χ βάλω. και άντερ 3,5. Άσο Χ, Αλλά Όχι, όχι. Εδώ Άσο, είμαστε. εδώ εσύ. τα έχει κάνει ό,τι να είναι. Άσο Χ και άντερ 3,5. Ωραίος. Οκ. Φώτη. Anytime 1-1. Κάποια στιγμή το μάτσα να πέρασε από τον ένα. ναι. Anytime. Σωστός ο Νίκος Κουλιάνος. 1-1. Γκολ εγώ θα πάρω, νομίζω θα πληρώνει καλά. Απλώς 0-0. λιτός. Εγώ τι έβαλα. Anytime. Άσο Όλοι Χ θα και- πληρωθούμε. Άμα αρκεί λήξει να 0-0. δει. Ναι. Ας ελπίσουμε. Άμα λήξουμε 0, πληρώνει το κύριος. Α, πληρώνεται. Άσο Χ και άντερ Άσο 3,5. και Βέβαια. Λοιπόν, Παναθηναϊκός Παστεραϊκός, λέω εγώ πρώτος. Εύκολο, αυτό είναι το σημείο της αγωνιστικής. 3-0 Φώτης, ρε, σκορ. πάλι γράφεις. Α, 3-0 σκορ. 3. 3-0 σκορ. Θα Ότι. το... Καταλογισμός πέναλτι. Πέναλτι. Δες τώρα πώς θα γίνει το πέναλτι. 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 Καταλαβαίνεις γιατί γράφω κάθε φορά. Ναι, πέναλτι. Τον μπέρδεψε τον Γιατί το έδωσες. Νόμο, γιατί είχα τους Εντάξει, καφές. το πρώτο που είπε Πέναλτι, είναι πέναλτι, τελευταίο, πέναλτι, είναι βούλα. και- Έπρεπε να κάνω μια βούλα. Πέναλτι, πέναλτι, πέναλτι. Ωραία. Και πάνω Το Σαρό. Ναι. Over 4,5 σκόρ είναι πρώτο ημίχρονο. Αυτά τον έχουν καθιερώσει σαν τύψερ. Μ' αρέσουν τα κορναράκια, μ' αρέσουν πάρα πολύ. Ναι. Ατρόμητος Λαμία, λέω Φώτης. Ναι, ευχαριστώ. Εδώ, Φώτη. Πρέπει να μας- Ατρόμητος Λαμία. Είναι από τα δύσκολα μάτια της αγωνιστικής. Δεν Βεβαίως. βολεύει και η απόδοση δεν βολεύει. Είναι ένα 85 ο άσος. Ατρόμητος Λαμία θα βάλω κάρτες. Θα βάλω. Ναι. Το line θα είναι στο 6,5 ή στο 5,5. Δεν το. 5,5, δεν τσέκαρα. αυτό, Βάλω εκεί το είμαστε. over 5,5 κάρτες. Over 5,5 κάρτες. Μιχάλη. Άσο Χ και over 2,5. Πέναλτι στο Μάλιστα, μάτς. ανεβαίνουμε με το Βλαχοπούλου. Πέναλτι στο μάτς. Και κλείνουμε με το Καλυθέα ΑΕΚ. Μαρσιάλ. Το πήγε στο μονοθώσιο. Αλλά ο Ηλιόπουλος είναι μεγάλο content δίνει έτσι σαν πρόεδρος. Κανονικός τρελός, Βέγγα. Ωραίος, εμένα μου αρέσει. Το τραγούδι το άκουσες πριν στα γενέθλιά του Πουλόπουλου. Ναι, που μπήκε στο καταπληκτικό. Εμένα μου αρέσει. Σαν Έχει τύπο, καλή σαν φωνή, παρο... χωρίς πλάκα. Το Όχι, είχε, δεν δηλαδή, κοιτάζω. Σαν τύπο, τον θέλω στην παρέα, ρε Θα φίλε. έπινες καφεδάκι σου. Με τα μπούνια, πλάκα με κάνει. Μα σου λέω πήρε το μικρόφωνο στα γενέθλιά του, είχε. Αργυρό και- Την Λιόλιο, πώς τη λένε. δεν κάνει. Λιόλιο, παιδιά. όχι, έναν άλλον είχε, δύο. Αργυρό και ακόμα έναν είχε. Λιόλιο. Τέλος πάντων, τι Λιόλιο, όποιον είχε, ναι. Και παίρνει το μικρόφωνο τραγουδάει Πουλόπουλο και το είχε δηλαδή. Το μαγαζί γονάτισε. Έχει το του Verstappen το μονοθέσιο, τον έβαλε. Νομίζω δεν ήταν μαγαζί, ήταν και ένα χώρο κάπου. Τέλος πάντων, ήταν πολύ Ο ωραίο. χώρος γονάτισε. Έξω από το τέτοιο. Γουστάρουμε Ηλιόπουλο. Εμείς εδώ εκπομπή τον θέλουμε στο καφέ. Να έρθει εδώ, μας το κάνει ανάγκη. τα πει όλα. Τα πει όλα. Ηλιόπουλο. Όλους Είμαστε. του προέδρου του γουστάρω, δεν έχω. Όλους, Ναι, όλοι έχουν κάτι να δώσουν. Σωστό. Καλυθέα ΑΕΚ. Καλυθέα έχει. Κάρτα ο Ματίγια. Τον στοχοποίησε ο Λανουά στην τελευταία σύσκεψη των διαιτητών. Ναι, 100%. Τον είπε, δηλαδή χρησιμοποίησε το Ματίγια για παράδειγμα να δίνουν κάρτες στους παίκτες που διαμαρτύρονται. Ο Ματίγια νομίζω δεν πρόκειται να Σταματήσει. να διαμαρτύρεται. Το κάνει χρόνια πλέον. Τον έχει στοχοποιήσει ο Λανουά, κάρτα ο Ματίγια. Διπλό και γκολ. Γκολ. Ή ΑΕΚ και ναι, ενδεχομένως. Θα Ναι, μπορούσε ναι. να είναι. Γκολ και over εγώ. Πιστεύω θα είναι καλό το μάτς. Θα βάλει και η Καλυθέα. Εντάξει. Δεν θέλω να πω. Κουκλάκια είστε. Ωραία. Μια χαρά είμαστε έτσι. Μια χαρά. Βλέπουμε πεναλτάκια, βλέπουμε κόκκινες κάρτες. Βλέπω εδώ. Ναι. Βέλε, Θεζανζό. Ποιο θα είναι το μάτς αγωνιστικής που το θα Άρης βάλετε? Όλυμπιακός. Ολυμπιακός, τι Ολυμπιακός. ερώτηση. Τι εννοεί. Α! Ποιο Άλλο κόσμο, λέει. ναι.
Τι? Πού πιστεύετε ότι θα γίνει το μεγαλύτερο του Τζουμπρούτου, στο Άρης Ολυμπιακός? Θα γίνει, Θα έχει αφιέρωμα το Μέγκα. Αλλά το Μέγκα ούτως ή άλλως έχει πάντοτε αφιέρωμα στον Άρη. Τον αγαπάει τον Άρη. Όχι, τελευταία φορά, τελευταία εκπομπή δεν είχε. Ήταν λίγο πιο. Δεν σε πιάσα, επειδή έχασες γι' αυτό. Έφυγε εξώδικο γι' αυτό. Έφυγαν εξώδικα. Χαλάρωσε τώρα. Σφίξαν λίγο οι οπές. Και ήταν λίγο πιο. Σάββατο είναι εδώ τα δικά μας, τα καμάρια, Κυριακή είναι τα υπόλοιπα. Λοιπόν, καφεδάρα από πού είπαμε, από Γουαδελούπη, πού είπαμε. Παραγουάη. Εμείς ευχαριστούμε τον Αλέξη στη Γερμανία. Τον ευχαριστούμε πάρα Για τα πολύ στην καφεδάκια. Κολονία. Θέλουμε να μας γράψετε πιθανό τελικό σκορ στο Άρης Ολυμπιακός. Αφήστε έτσι ένα σχόλιο από κάτω το βίντεο. Άρης Ολυμπιακός τελικό σκορ. Κάτι άλλο να προσθέσουμε, ερωτήσεις, απορίες, κοντά σημεία. Έχουμε τίποτα να φάμε. Όχι, ξέρω σφύρο καθώς. Φύγαμε.